Ναι, ένα το παιδάκι. Ξέρουμε. Μαγειρευτά τι έχουμε. Όλα τις φέγγει λεμονάδος, τσουκάκια, σακάσπα στη διατσόγια και στις ντομάτες. Εγώ θέλω κατσικάκι λεμονάδο. Σαγανάκι. Μια σαλάτα. Ναι, Πώς φαίνεται το πρώτο γεύμα στο νησί? πολύ ωραία ήτανε. Πάρα πολύ ωραία. Εμείς τα κουβαλούσαμε έτσι την μικρή καρότσι. Άμα καθότανε. Εδώ δεν καθόταν όταν ήταν μικρή. Θα κάτσεις αυτό. Αυτό πιστεύω. Ότι δεν κάθεται. Δεν καθόταν.